Όμως ότι ο οργανισμός είναι ένα πάρα πολύ σκληρό εργαλείο και δουλεύει με τους νόμους του Θεού, με τους νόμους του σύμπαντος. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει, κύριοι, ότι η ευθύνη είναι προϊόν μη μεταβιβαζόμενο. Τι σημαίνει πάλι αυτό? Όταν είμαστε στον Παράδεισο και έπρεπε να φάμε ή να μην φάμε το μήλο, στη συζήτηση δεν έγινε ότι Αδάμ, γιατί παιδί μου το έφαγες, διότι μου το έδωσε η Εύα. Κάτω, εσύ είσαι ένα καλό παιδί, κάτσε μέσα να διώξουμε τους άλλους. Εσύ Εύα, γιατί παιδί μου το έφαγες, γιατί μου το πεώθεις. Κάτσε και εσύ μέσα, είσαι καλό παιδί, να διώξουμε τον όφη. Όχι, κύριε. Είπε, όξω όλη από την παράγκα. Δηλαδή, η ευθύνη είναι πράγμα προσωπικό, μην την μεταδίδετε σε κανέναν άλλον, διότι εσείς οι ίδιοι θα είσαστε που θα σας δαγκώσει το τέρας. Σαφώς λοιπόν πρέπει να ακολουθήσετε κανόνες και κανόνες αυτοί είναι συγκεκριμένοι σύμφωνα με τη σωματική μας λειτουργία. Άρα ζούμε σε μια στρατιωτική όσο δυνατόν πειθαρχία για να έχουμε καλά αποτελέσματα. Μπορώ να σας παρουσιάσω, υπάρχει ένα σπάνιο περιστατικό γυναίκας με 53 χρόνια ινσουλινοεξαρτώμενο διαβήτη κυήσεως χωρίς ούτε μία επιπλοκή. Σπάνιο, ναι. Γιατί έτυχε το άτομο, την γυναίκα, να έχει ένα σπαρτιάτικο τρόπο διαβίωσης. Έκανε ακριβώς ό,τι έπρεπε. Είναι παράδειγμα συνεδριακής παρουσίασης, έτσι. Άρα, ακολουθούμε τους κανόνες. Δικαιολογίες για μία ακολουθία του κανόνου δεν υπάρχει, διότι από όσο το πληρώσετε, ό,τι και να κάνετε ο οργανισμός θα σας το πληρώσει. Τελεία. Και από εκεί και πέρα, εάν θέλετε όντως να αντιμετωπίσετε αυτό το γλυκιά μου ύπαρξη, γιατί το λέμε καλά, αλλά αν κανείς μας πέσει λίγο πιο γλυκούτσικος, τότε αρχίζει η κοινωνική κατακραυγή ή η κοινωνική πρέπει να το κρύψουμε, το παιδί μας κάνει σουλήνη, εμείς οι ίδιοι κτλ. Ναι, τότε βεβαίως πρέπει να ασχοληθούμε και με την ψυχή μας. Γιατί να ασχοληθούμε με την ψυχή μας? Μα για να βοηθήσουμε το σώμα μας. Γιατί εκείνο που θα πάει στον τάφο δεν είναι η ψυχή μας, είναι το σώμα μας. Προσέχουμε λοιπόν τις επιπλοκές, ακολουθούμε σιδηρούς κανόνες πειθαρχίας όσο γίνεται και με την ψυχή μας βεβαίως πρέπει να βοηθηθούμε για να μπορέσουμε να αντέξουμε αυτό το πράγμα και να συμβαδίσουμε. Ένας διαβητικός πρέπει απλά να ζει σαν αθλητής. Τελεία. Ο αθλητής δεν τρώει κακά πράγματα και την άλλη μέρα πρέπει να κατέβει στο στίβο και να παράγει έργο. Αυτό ήθελα να πω, ότι προσέχτε, το σώμα δεν συγχωρεί. Οι ευθύνες δεν μεταβιβάζονται, συμφιλιωθείτε, ούτως ώστε να είσαστε καλοί αθλητές στο δικό σας στίβο. Αυτά. Να σας ευχαριστήσουμε όλους που ήσασταν εδώ σήμερα και τους ομιλητές μας και τον κύριο Διογέννη Δασκάλη. Καλό σας βράδυ. Δεν είναι νερό. Ευχαριστώ πολύ. Μήπως θα τραβήξουμε... Για τον κόσμο, εννοείται.